Κλέβανε μέσα από τα σπίτια, σκοτώναν και κανένα παιδί, κανέναν μεγάλον άνθρωπο τον παίρνανε και το σέρνανε στα βουνά, ήθελε δεν ήθελε. Με τα ζόρια τον παίρνανε και άμα δεν πήγαινε, τις έτρωγε. Άλλον το σκοτώνανε. Κλέβανε ζώα, κλέβανε πάντα. Πρόσεξε. Τα πάντα κλέβανε, βλέπετε. Αυτοί ήταν οι αριστεροί που τους λέμε τώρα. Οι δεξιοί δεν πειράζανε. Παιδιά είχαμε κρύψει στα σπίτια, είχαν κρύψει αριστεροί δεξιοί για να μην τα σκοτώσουνε. Ήτανε παιδιά δικά τους, αλλά ήταν παιδιά που ήταν ορφανά, που κυνηγάγανε να τα σκοτώσουνε και κλέβανε. Είχατε συγγενείς που πολέμησαν στον εμφύλιο? Όχι, δεν είχαν πάει στα βουνά που πήγαιναν τάρτες και αυτά. Οι άλλοι πήγαιναν, φαντάρι. Πήγαιναν μέχρι την Αλβανία, φαντάρι κάνανε. Κάνανε να έρθουν 5-6 χρόνια, 8 χρόνια, ανάλογα. Γιατί πιστεύετε ότι έγινε εμφύλιος και ποιος πιστεύετε ότι φταίει? Φταίγανε οι αριστεροί. Κάνανε αυτά τα πράγματα. Πείτε μας κάποιες πράξεις που έκαναν. Μπαίναν στα σπίτια, κλέβανε τα ζώα, τα στέλνανε στα ζώα στο βουνό, ήταν κάποιος για να βγάλει ψωμί και για τα δικά σου τα ζώα, τα βόηδα τα πούμε και τα φύλαγε και παίρνανε να πάρει και ένα κιλό λάδι, να ζήσει στην οικογένειά του, γιατί δεν είχε πόρους να ζήσει αλλιώς. Και πήγαιναν αυτοί, τα παίρνανε, τα ζώα τα δικά μου, τα δικά σου και τα σφάγανε και τα τρώγανε. Και ο άνθρωπος έπρεπε μετά να πληρώσει και το ζώο που το είχε πάρει. Για να τον γλιτώσει από τον κόσμο τους άλλους. Και μια τελευταία ερώτηση, ποιο περιστατικό είναι αυτό που ζήσατε πιο έντονα και χαράχτηκε στη μνήμη σας? Όταν ήρθαν και μας πήρανε το λάδι μέσα από το σπίτι. Κατάλαβες, το είχαμε κρύψει κάτω στη γη και σκάψανε και το βρήκαν και δεν το πήραν να το πάρουν, να το φάνε. Σπάσανε το τεπόζικο αυτό και γέμισε. Αυτό είναι λάδια. Πήγε χαμένο και ήταν μέσα τα κατόγια που τα λέγανε τότε. Το λάδι πήγε χαμένο. Ναι, πες το κατάλαβες τι θέλεις. Τι πράξεις κάνανε οι αριστεροί? Παράδειγμα, μας έχουν πει ότι σπάζανε. Ναι, σπάζανε. Σε παίρνανε σένα, ότι πείτε μας κάποιες σκηνές. Σε παίρνανε εσέναν που είχες παιδιά, δεν μπορούσες να φύγεις, να πας είτε στα βουνά είτε πουθενά. Σε παίρνανε να σε πάνε ότι σε θέλει ο τάδε να σου πει κάτι. Και μετά, ώσπου να πας στο σπίτι ταλώνου παραδείγματος χάρη, σε σκοτώνανε. Και γυρνάγανε οι γυναίκες τους τη νύχτα και πηγαίνανε και τον βρίσκαν σκοτωμένο τον άνθρωπό τους. Αυτά κάνανε. Δεν σε αφήνανε πουθενά να καθίσεις. Μπαίνανε μέσα στα σπίτια, κλέβανε το ένα, χτυπάγανε, όλα τα κάνανε. Ξέρεις να πέφτεις να κοιμάσαι και να τρέμεις έτσι και να λες τώρα όχι θα έρθουν να σκοτώσουν και εμάς. Φόβοβασταν και εμείς που είμαστε παιδιά.